Αυλαία και πάμε και περπατάμε σε μια ευθεία φωτεινή. Αυλαία και πάμε εδώ γελάμε να μοιραστούμε τη σκηνή. Είναι η ώρα να μιλήσουμε για μία από τις πιο hot παραστάσεις της σεζόν και όχι γιατί ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες από τους φούρνους και τις φριτέζες. Ναι, είναι αυτή η ώρα. Είναι η κουζίνα του Γιώργου Κουτλή, η νέα του παράσταση στο Θέατρο Κιβωτός. Τι να πει κανείς, τα sold out μιλάνε από μόνα τους. Η κουζίνα του Άρνολντ Βέσκερ ανήκει στη δραματουργία του Νεροχίτη, όπου έχει ως πρωταγωνιστές άτομα της εργατικής τάξης με καθημερινά προβλήματα και έτσι μεταφερόμαστε σε μια πραγματική κουζίνα ενός εστιατορίου, στα πλαίσια της οποίας βλέπουμε να εξελίσσονται οι σχέσεις από τον ψωνισμένο ιδιοκτήτη επιχειρηματία του εστιατορίου, τον ξεπεσμένο σεφ, τους βοηθούς, τους σερβιτόρους και τους περίεργους πελάτες, το οποίο λειτουργεί πάρα πολύ ωραία σαν αλληγορία. Έχουμε δηλαδή τη μικρογραφία της κουζίνας για να μας αποδώσουν ένα πολιτικό έργο και να αποκαλύψει πίσω από το προφανές τα ταξικά ζητήματα και την ιεραρχία που επικρατεί στον οποιοδήποτε επαγγελματικό χώρο, αλλά και στην κοινωνία γενικότερα. Έχουμε όμως εκτός από αυτό το πάρα πολύ ενδιαφέρον έργο και πολύ έτσι, τον έξυπνο συμβολισμό, την αλληγορία του Άρνολντ Βέσκερ, έχουμε και το σκηνοθέτη μας τον Γιώργο Κουτλή, ο οποίος με όλες τις δουλειές, έχουμε ξαναμιλήσει για τον Γιώργο Κουτλή, με όλες τις δουλειές που μας έχει αποκαλύψει, που μας έχει παρουσιάσει τα τελευταία χρόνια, έχει δείξει και το εξής. Ενώ έχουμε ένα πολύ ρεαλιστικό παίξιμο στο μεγαλύτερο ποσοστό της παράστασης, με πρωταγωνιστή το Μιχάλη Σαράτη, που όπου και να παίζει ο άνθρωπος κάνει και αυτό στα sold out του. Έχει τον Γιώργο Κατσί, που είναι επίσης πάρα πολύ ιδιαίτερος πρωταγωνιστής, και ένα πολύ μεγάλο θίασο που θα τον δείτε στο τέλος του βίντεο, στην ταυτότητα της παράστασης, γιατί δεν μπορώ να τους αποστηθήσω να τους πω έναν. Αυτό λοιπόν που είναι πάρα πολύ ωραίο στις παραστάσεις του Κουτλή, για να μην μακρηγορώ, είναι ότι υπάρχει μια ταχύτητα, ένας ρυθμός, ο οποίος στο συγκεκριμένο έργο δικαιολογείται και από τους ρυθμούς που επικρατούν σε μια επαγγελματική κουζίνα, και τους βλέπουμε και καταλαβαίνουμε τι εξαντλητικό επάγγελμα είναι αυτό και πόσο θα έπρεπε να το σεβόμαστε ιδανικά. Παράλληλα όμως, κόβεται αυτή η ταχύτητα της κουζίνας, οι ρυθμοί, οι ατμοί, τα κατσαρολικά, και δημιουργεί, Γιώργος Κουτλής είναι αυτός, κάποιες ποιητικές σκηνές, πολύ μελωδικές, πολύ ονειρικές, που εκεί παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο τα φώτα, παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο οι πρωταγωνιστές που, χρησιμοποιώντας τα σκεύη που βλέπαμε πριν να τους βασανίζουν, να γίνονται μουσικά όργανα, να πλέκουν μελωδίες και να μεταφερόμαστε έτσι σε κάποια flashbacks του πρωταγωνιστή μας. Είναι ένα έργο το οποίο είναι σε κάποια σημεία αστείο και χαριτωμένο, είναι και ρομαντικό, αλλά στο πίσω μέρος του είναι πάρα πολύ άγριο και μας προβληματίζει, έχει πάρα πολλά να μας πει. Είναι μια παράσταση που δεν κάνει τυχαία sold out, τέλος πάντων. Πρέπει όντως να πάτε να τη δείτε. Είναι εμπειρία. Εμένα και οι γνωστοί μου που πήγανε με είχαν ζαλίσει με την παράσταση. Είναι πάρα πολύ καλή, έχουν απόλυτο δίκιο. Μια παρατήρηση που θέλω να κάνω εγώ από αυτές είναι το σταματήστε να γελάτε όταν ακούτε βρισιές. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν είναι αστεία τα μπινελίκια. Έχουν συγκεκριμένη χρήση, έχουν άλλη βαρύτητα. Δεν είναι αστείο το ότι μπήκε ο σεφ και είπε άντε μαλάκες, δεν γουστάρω που σας βλέπω πάλι σήμερα. Δεν είναι αστείο, δυστυχώς είναι ρεαλιστικό. Μιλήστε με μάγειρες να σας το πούνε. Ισχύει η βομολογία στις κουζίνες. Είναι από τα χαρακτηριστικά της. Κάνει το έργο λοιπόν ακόμα πιο αληθινό και μάλλον αληθοφανές. Αυτά είχα να πω. Σταματήστε να βρίσκετε με τις κακές λέξεις και να λέτε είπε βρισιά αυτός εκεί. Είναι πολύ ωραίο έργο, να πάτε να το δείτε, αξίζει τα λεφτά του, αξίζει την αναμονή για να βρείτε εισιτήριο. Η κουζίνα, Θέατρο Κιβωτός, τα φιλιά μας. Τους έκαξες πάλι. Δεν άντεξα. Αυλαία και πάμε και περπατάμε σε μια ευθεία φωτεινή.